Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Masterchef. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποιος παίκτης φαίνεται να αποχωρεί λοιπόν τη Δευτέρα από το παιχνίδι 19 του μηνός. Οι τρεις υποψήφιοι προς αποχώρηση είναι ο Λευτέρης, ο Λούκας και ο Βασίλης που έδωσε ο Νέστορας ως τρίτο υποψήφιο μετά από την νίκη τους. Πάμε όμως να σας πω ποιος παίκτης φαίνεται να αποχωρεί. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουν έρθει εδώ στο κανάλι μου, ο παίκτης που φαίνεται να αποχωρεί 19 του μηνός είναι ο Λούκας. Ο Λούκας φαίνεται να φεύγει από το παιχνίδι. Αναμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!